πρωί το ίδιο δίλημα, ρε φίλε. Να χτυπήσω φραπέ ή μαλάκια. Έχω να πιω φραπέ 8 χρόνια. Άλλος λέει έκανε παρτούζα με την κοπέλα του και άλλα 2 ζευγάρια. 6 άτομα. Με 6 άτομα ούτε για καφέ δεν έχω πάει. Αφεντικό, ξέχασες κάτι κέρματα εδώ στο τραπέζι. Ο μισθός σου είναι. Γιατρέ, πονάω στα πνευμόνια μου. Καπνίζεις? Ναι, φέρουμε, ναι. Έχετε βιβλία για ανώμαλους? Έχουμε. Να τα γλύψω λίγο. Όταν καταλάβω ότι άλλοι υποκρίνεται στο σεξ, ξενερώνω και πατάω άλλα βιντεάκι. Έχετε βιβλία για τσιγκούνιδες? Βεβαίως κύριε. Θα μου δανείσετε ένα? Γιατρέ, θα χρειαστεί ακροτηριασμός. Έτσι το κόβω. Έχεις 1 ευρώ να πάρω τη δόση μου? Και πού ξέρω εγώ αν θα πάρεις τυρόπιτα? Θέλω να μιλήσουμε, μωρό μου. Τι έγινε πάλι γάμο το κερατό μου? Α, τα προλάβανε. Έχετε βιβλία για την υψοφοβία? Ναι, στο πάνω ράφι. Καλά μαλάκας είσαι. Γιατί λέει τα megabytes τελειώνουν τόσο γρήγορα? Γιατί τα θεωρούμε δεδομένα. Κοπελιά, έχω χαθεί να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι, φυσικά. Τι κολλάρα είναι αυτή που έχεις? Αχ, μου το έλεγε η μάνα μου και εγώ δεν την άκουγα. Τι σου έλεγε? Δεν ξέρω, δεν την άκουγα. Πώς λέγεται το λεωφορείο που χορεύει σιρτάκι? Ζόρμπας. Έχετε βιβλία για τις φοβίες? Όχι. Αυτό φοβόμουν. Συγγνώμη δεσποινής, με βοηθάτε γιατί έχω χτυπήσει το χέρι μου. Παρακαλώ, πείτε μου, μου τον παίζετε λίγο? Έχω δυσκολιότητα. Χέστηκα. Άρε τυχερέ. Ευτυχώς δεν γεννηθήκαμε Ουκρανία. Γιατί ρε μαλάκα? Τι γιατί ρε μαλάκα, αφού δεν μιλάμε Ουκρανικά? Ναι, γεια σας, έχετε βιβλία για ανυπόμονους? Ναι, μισό λεπτό. Εμάς